Γύρισα εδώ για να μαθαίνετε λίγη μπαλίτσα. Τσεκάρετε εδώ. Τι κάνει ο Θεούλης πάλι. Δίνω μαλαπέρδες, δίνω πολύ πόνο. Τσεκάρετε. J-Rock, Rockari. Οπ. Μαγκές, ψευτομαγκές. Easy. Για πάρε. Lightweight baby. Τάκ. Εδώ δείτε, τους χορέψαμε στο τάψι. Τσίρκο γίναμε. Τσέκαρε εδώ το φιλαράκι. Μη κλαις ρε ξυψοψού. Παίξε μπαλίτσα εδώ να γίνει ιστορία. Άντε, φύγαμε. Όπε το τακουνάκι εκεί. Μαλακία εδώ έγινε. Έχουν και το Δία, καμία το Δίας εδώ. Τσέκαρε εδώ μαγκιά. Για τον Μπούτσο. Ευτυχώς τον έφαγε εδώ πέρα. Όχι, δεν τον έφαγε, τον φάγαμε κανονικότατα εμείς. Γαμό. Έλα, παίξε μπάλιτσα να παιχτεί ιστορία, να γίνει ιστορία, γαμήθηκε. Μαλάκα, τι γίνεται. Εδώ πολύ fail. Έλα, δεν το έβαλε. Ρε μαλάκα, πως το ξέρα. Τσεκάρετε εδώ ιστορία πάλι. Τους καθυστέρησα. Τους ήρθε περίοδος κατευθείαν. Καθυστέρηση. Εδώ τους κόψαμε γερά. Ευτυχώς την έχω στη τελευταία στιγμή ρε φίλοι, γιατί θα τρώγαμε γκολ. Τσεκάρετε εδώ ιστορία που θα παιχτεί. Εδώ.